Μαρία! Αυτός έχει τα φράγκα. Γράφει αυτό και θα νομίζουν ότι πληρωνόμαστε. Λοιπόν, ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Είναι αληθινό. Αυτό δεν είναι ένα δείγμα. Άρα θα πάρουμε πάλι το ιόδιό μας και θα το ρίξουμε στο πενηνταρικάκι μας. Στο πενηνταρικάκι μας το καημένο. Εντάξει, μη φοβάσαι, αν λερωθείς αυτό το πράγμα. Δεν περνά τώρα άμα είναι λερωμένο. Είναι από πίσω γιάδες, θα έχουμε ιστορίες στο σπίτι μετά. Λοιπόν, να κάνουμε τώρα... Όλα τα λεφτά τα έχει πάρει, Να κάνουμε τώρα, κάντε το και μετά αν μπορείτε, καθαρίστε το. Λοιπόν, η συνταγή είναι ίδια. Πάλι. Σκόνη. Σκόνη. Πλυντηρίου. Λοιπόν. Και νερό με το πετσιλιστήρι. Και πάμε. Και μπαμπάκι. Και πάμε εδώ. Απεσαγμένο έβαλες ή κανονικό νερό? Κανονικότατο. Κοιτάξτε τα πεντάρικα. Φέρτε τα πενηντάρικα σας στα βρώμικα. Λοιπόν, τα πενηντάρικα σας κάνουν καλή δουλειά, αλλά η χημεία κάνει ακόμα καλύτερη. Μπράβο στη χημεία. Λοιπόν, άρα ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Δεν είναι τα μαύρο, είναι του Παναμά αυτά. Λοιπόν, και πάμε.